Γεια σας παιδιά, Τζοχίνι The Gamer εδώ πέρα. Σήμερα παίζουμε ένα sports hedge basketball. Αρκετά ωραίο παιχνίδι, το έχω παίξει άλλες φορές. Ε, Βέβαια, εντάξει, είναι και λίγο δύσκολο, έχει τις δυσκολίες του. Ε, Είναι άλλο ένα είδος sports hedge. Και ναι, ας παίξουμε να δούμε πώς είναι. Γιατί το έχω ξεχάσει κι εγώ πάρα πολύ, το έχω ξεχάσει, έχω καιρό να το παίξω. Ωραία. Φαίνεται εδώ. Να ξέρετε, εγώ είμαι από τη δεξιά πλευρά, αυτός εδώ, ο καράφλας, αυτός αν αλλάξει το παίκτη. Ε, και ο άλλος είναι αντίπαλος, λογικά. Όχι λογικά, αντίπαλος είναι. Ε, Θα βρω κι άλλα παιχνίδια. Πρέπει να κάνω ψάξιμο όμως, αρκετά. Θα βρω κι άλλα παιχνίδια να παίξουμε μαζί. Ε, και αυτά. Κάντε subscribe, like. Ε, Και κάντε επίσης subscribe στον Μεγκόστη Ηλίας και στον Rage Gaming GR. Αυτά. Έχω γίνει Hulk. Είχα γίνει Hulk. Ναι. Hulk. Smash. Έτσι. Block. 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 Έλα εμφανίστηκε τώρα κι αυτός που πω. Έτσι βάλ τώρα για μένα. Έλα. Έλα, please, please, please. Όχι. Έλα, πληρωμένη η μπάλα. Πληρωμένη είναι η μπάλα. Πληρωμένη είναι η μπάλα. Άντε από εδώ. Ωραία φίλε. Πόσο... 8-3 δηλαδή, μπράβο. Καθόλου όμως. Κούτα! Έλα, τελευταίο καλάθι. Όχι, λίγο. Ας παίξουμε τώρα ένα αρκετά δύσκολο. Πάμε αυτό και να παίξουμε αυτό. Ναι, είμαστε οι ίδιοι. Ναι. Εγώ όπως είπα είμαι από τη δεξιά πλευρά. Αυτός που κοιτάει προς τα δεξιά. Να, αυτός εδώ. Πάου! Που θα βάλει καλάθι. Όχι! Κάνει μπλοκ. Παμ! Πάου! Ουατατα! Όχι! Πάτα! Δηλαδή έλεος. Εγώ έχω super jump. Ναι, εγώ έχω super jump. Όχι! Ναι! Όχι! Ναι! Όχι! Ανάποδα! Ουίαχα! Όχι, δεν έχω super jump. Ο άλλος πρέπει να έχει. Ναι. Από πίσω, απ' την άλλη. Πληρωμένη μπάλα. Έλα τώρα από εδώ. Πάω, μία ώρα. Κοίτα, δεν μπαίνει δηλαδή. Σοβαρά. Μη. Έλα ρε φίλε. Πω. Όταν περιμένω εδώ. Πηδάω. Έτσι. Πάω. Και... τελικό χτύπημα. Πούσου. Παραλίγο. Τι είναι αυτό τώρα. Μπαίνει καλά. Πάω. Έλεος δηλαδή. Πω. Έλεος. Όχι. Πω πια. Κατά. Θα τιμωρήσω. Θα σε τιμωρήσω, ρε φίλε. Θα σε τιμωρήσω για αυτό που έκανες. Ότι βάζεις καλάθια συνέχεια. Άντε. Δεν είσαι δίκαιος. Έλα, ρε φίλε. Πω. Πώς είναι αυτό. Συγγνώμη, κάτι πάτσα. Καλάδι. Ναι. Όχι. Δεν θέλει να μπει, ρε φίλε. Δεν θέλει να μπει. Όχι, Κέφρις. Ναι, επιτέλους. Ναι, καλά πάμε. Χάνουμε 9-2. Ναι, όχι, μην μπεις, μπήκες. Πω, έλεος δηλαδή με αυτή την μπάλα. Θέλω άλλη μπάλα. Αυτή πάει σε.
Έτσι και μπει. Όχι, μην μπει. Όχι, μην μπει. Όχι. Ο έλεος. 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 Πω, δηλαδή. Παμ. In. Μάνα. What up. Καλάθι. Καλάθι, ναι! Χάλουμε 13-4. Αυτός ένα καλάθι να βάλει, νίξ. Δίποτο τρίποτο. Γιατί είναι μέχρι τα 15. Όχι. Έτσι την κρατάμε την μπάλα. Μπαμ. Όχι. Όχι από εδώ ρε. Όχι από εδώ. Γιατί είμαι από κάτω του. Ναι. 6. 13-6. Πάμε. Γερά. Υγεία πάνω απ' όλα. Ναι. Όχι. Πες ρε. Πες. Και καλάθι, έτσι, έχω ευκαιρία, please, όχι, έλα ρε. Αυτό ήταν το Sportshead Basketball για σήμερα. Κάντε subscribe, like και Zuhin the Gamer. Γεια σας.